Κατάρα! Σοπαγγέλα, παίρνω να παίξω. Τα γρήγορα, Παπαγιώργη. Εδώ. Το έμαθα κι ήρθα. Το μνημόσυνο. Πάμε, Αγγέλα. Πέρασα από το σπίτι. Σε περιμένω. Πάλι τα ίδια. Κάθε εβδομάδα αυτή η δουλειά. Γιατί? Ήταν παιδιά μου. Πάρ' τ' απόφαση όμως. Τρία χρόνια τώρα. Τρία. Μα εμένα μου είναι αβάσταχτο. Πώς να το κάνω να πιστέψω ότι πεθάναν. Πώς άφησαν τα κόκαλά τους στο Πόχραβιτς. Δυο παλικάρια που φοράζαν τις πόρτες. Αγγέλα. Φύγανε και έκλεισε το σπίτι μας. Ξεμείναμε εδώ μέσα μοναχές μας. Αλήθεια εμένα. Αλήθεια εσύ γιατί. Εσύ δεν είσαι μάνα τους. Σωστά. Τι είναι. Γιατί σημαίνει. Άστα. Ναι. Ας έχουμε 30 για αντίπεινα. Ναι. Θα τους πάνε για εκτέλεση. Βρία! Βρία!
Πατέρα μου. Δεν είναι καλά. Το έμαθα. Φεύγω πάλι. Πρόσεχε. Οι Γερμανοί είναι στους δρόμους. Ξέρω. Θέλω κάποια ώρα να μιλήσουμε. Γιατί πράγμα. Σε θέλω. Άσε με, Γιώργη. Γιατί. Δεν είμαι εγώ, για. Άκου. Σε είδε κανένας. Όχι. Όσο μέσα. Με φοβάσαι. Θα βγω. Και όπως σου είπα, σκέψου το. Πήγαινε. Στο καλό. Ποιος είναι? Εγώ, η Ειρήνη. Έλα. Πλώστηνε. Τι έχεις? Άκου. 30 για 1. Τους εκτελούνε κάτω στη ρεματιά. Θα κλάψουν πάλι. Η Μαρίνα. Πάει στις Κατερίνες να της πει κανέναν καλό λόγο. Χτυπιέται η μαύρη. Το θυμάσαι, ε? Ναι. Το φορούσε ένα γάμο στο χωριό μου. Είχε και αυτός. Στου Γρηγόρη. Ναι. Ήταν η πρώτη καλή του φορεσιά. Τότε τον γνώρισα. Μου έδωσε το μαντήλι του και χορέψαμε. Εγώ δεν τον ήξερα. Μα λέει Δημήτρη, μου είπε. Είμαι από πέρα. Κλαις. Μίλα, Ειρήνη. Χόρευε τόσο όμορφα. Το ξέρω. Και ο μικρός το ίδιο. Σ' όλα τις πρώτη. Στα γλένια, στις δουλειές, στις τρυφεράδες. Φεύγανε για το κυνήγι και μου φώναζαν σου να στρίψουνε το δρόμο. Γύρναγαν και με φύλαγαν στα αυτοί. Ήδη ο πατέρας τους. Για μέρα ο μεγάλος μου φέρνει δυο ορτίκια. Να. Μάνα μου λέει. Θα τα πάω κάπου. Εγώ ιδέα. Γυρίζει και τα φέρνει πίσω. Τι να μπρε του λέω. Δεν τα πήρε. Δεν ήξερε τι να πει της μάνας. Έτσι είναι. Ναι. Ούτε μετά. Δεν πρόλαβα. Έφυγε. Και έκλαιγες. Σαν είσαι το μαντάτο της σκοτώθηκε. Ποιος το είπε? Η γιαγιά σου. Αποτραβιώσουν μακριά από τους άλλους. Και δεν ήθελες τίποτα. Αλήθεια, Ειρήνη. Άρχισα να σε βλέπω. Ναι. Θα μείνω εδώ τώρα στη γιαγιά σου. Δεν είναι καλά.
γελάνε απ' έξω. Φωτιά να τους κάψει. Όχι. Έλα τώρα. Ειρήνη! Τι έπαθες? Άσε με, δεν θέλω. Με όλα τα κορίτσια δεν είδες? Εγώ δεν θέλω να παντρευτώ, κατάλαβες? Γιατί? Έτσι. Δικαίωμά μου. Ξέρω, Ειρήνη. Ξέρω. Για δύο ματιές, δύο λόγια που πες με το Δημήτρη. Το πολύ ένα φιλί. Για μένα αυτός ήταν. Πότε? Καλά καλά η ζωή σου τώρα αρχίζει. Ρώτα με εμένα που προσπέρασα και με το πένθος ξέμεινα. Τι θα πει να αποτραβιέσαι αν είπατε? Θα περιμένεις να δεις την πρώτη άσπρη τρίχα για να το χωνέψεις και να πεις. Αυτό ήταν. Πάει η ζωή μου. Μαρίνα. Άσε τη μάνα του και εμένα να του λέμε. Και εσύ τράβα μπροστά. Δεν μπορώ. Πρέπει. Δεν ξαναγυρίζουν από τους τάφους. Οι Γερμανοί πιάνουν τους Ιταλούς. Σήκωσαν πόλεμο μεταξύ τους. Ρίξτε την Βάινερ!
Υπάρχει Θεός. Ευχαριστώ. Βοήθαμε. Όσο και στη γωνιά, δεν πρέπει να σε δει κανείς, ούτε η αδελφή μου. Κατάλαβες? Αν τον κόσμο δεν σε βρουν. Ψάχνουν στα σπίτια. Θα έρθουν και εδώ. Να φύγω. Όχι. Ο
κατεβαίνω. Δραπέτευσε ένας Ιταλός αξιωματικός. Το ξέρω. Εδώ σας τον κρύβω στο κατώγι. Περάστε. Πού πάτε? Πώς είναι δε το να τον κρύβω εδώ μέσα? Εγώ έχω χάσει δύο γιους στην Αλβανία. Αυτοί μου τους σκότωσα. Αν μου τον δίνετε αυτό που ψάχνετε, τον καθαρίζω μονάχη μου. Ψάχτε λοιπόν. Was sagt sie? Sie sagt, dass ihre zwei Söhne in Albanien von den Italienern umgebracht worden sind. Gehen wir. Verzeihen Sie. Σου φέρω να φας και μια κουβέρτα να σκεπαστείς. Η αδερφή σου? Κοιμάται. Χαλάει ο κόσμος ακόμη έξω για σένα. Ακούω. Φάε. Πεινάς? Για μέρες τώρα δεν βάλαμε μπουκιά. Μπουκιά, έτσι λέτε.
Τα ελληνικά που τα μάθες. Εδώ. 2,5 χρόνια. Όταν θέλει κανείς. Εγώ εξάγει τα αρχαία. Πώς. Σπούδασα φιλολογία. Τι έχεις εκεί. Τραύμα. Τρέχει. Θέλει άλλαγμα. Το ξέρω. Πρόμησε. Περίμενε. Βγάλε το μανίκι σου. Ευχαριστώ. Κες. Έχεις πειρατό. Είναι από το τραύμα, θα μου περάσει. Ποιος σε χτύπησε. Αυτή. Η σύμμαχη. Την ώρα που το έσκαγα. Δεν θέλω να με ξαναπιάσουν. Τα ακούς. Φοβάσαι. Ξέρω ότι μας περιμένει όλους στα χέρια τους. Μας μισούνε τώρα. Μα πρέπει κάτι να κάνουμε, να αντισταθούμε. Μαρίνα! Η αδελφή μου σηκώθηκε. Ναι! Κάτω είσαι! Ναι, άκουσα χτύπημα στην πόρτα και κατέβηκα. Είναι κανένας? Όχι, ανεβαίνω! Πάρ' την κουβέρτα και μη σε λέψεις καθόλου. Κατάλαβες? Ναι. Και πάλι... Τι? Σε ευχαριστώ. Θα σου το δείξω κάποια φορά. Αν μπορέσω. Δεν περιμένω. Τίποτα. Εσύ λοιπόν. Χίλινε μου το λέγανε, θα το πίστευα. Έπεσε στην πόρτα μας. Με κέταψε. Και εσύ τον κράτησες. Του δώσες να φάει, να κοιμηθεί. Το λυπήθηκα. Για τους φωνιάδες λύπηση δεν υπάρχει. Πάψε, Αγγέλα. Μπρος, έξω. Πάμε. Πού? Στους Γερμανούς. Ρωτάς. Όχι, Αγγέλα. Κοίτα τον. Είναι λαβωμένος και άρρωστος.
Τι θες να πεις. Ας μείνεις που είναι, Γιάννη. Είσαι τρελή. Αυτοί μου κλείσανε το σπίτι και εγώ θα... Πού πας. Να φύγω. Για να γλιτώσεις. Πώς θα τον πιάσουν οι Γερμανοί. Ας τον, Αγγέλα. Να μην έχουμε το κρίμα μέσα στο σπίτι μας. Ποιο κρίμα, που τα παιδιά μου ακόμα μου φωνάζουν. Καλά, Αγγέλα. Έλα. Θα τον πάω εγώ. Όχι. Σκάσε. Έτσι σε θέλω. Μίσος και εσύ μαζί τους. Πρόσεξε. Πρόσεξε, μη σου φύγει. Θα φωνάξω. Μπρος, λοιπόν, τι κάθεσαι. Έξω από το σπίτι μου φωνιά. Χωρίς, λέω. Προχώρη. Επιτέλους η σειρά μας. Περπάτα. Άσε με να φύγω. Περπάτα, σου λέω. Μην με προδώσεις. Θα με εκτελέσουν τώρα πια. Το ξέρω. Τότε γιατί με φρόντισες. Μου δώσες μια ελπίδα. Σώπα, θα σε πάω στους Γερμανούς. Να σε γλιτώσω θέλω. Αν σε αφήσω δεν θα τους ξεφύγεις. Θα σε πιάσουν. Φυλάνε τους δρόμους. Εγώ ξέρω να σε περάσω και να σε βγάλω από το χωριό. Κατάλαβες. Μα κινδυνεύεις. Άσε με τώρα πια. Το πήρα απόφαση. Προχώρα. Αν μας πιάσουν χαθήκαμε και δύο. Έλα. Πάει κι αυτός. Πάμε. Είναι εδώ σου να σκεφτώ τι μπορεί να γίνει. Δεν υπάρχει φόβος να σε βρουν. Κουράστηκες. Δεν είμαι καλά. Κάθισε. Να συνέλθεις λίγο. Ώσπου να μπορέσω να σε φυγαδεύσω. Φυγαδεύσω. Ναι, να σε πάρω. Να σε κρύψω κάπου αλλού. Πιο σίγουρα. Στους δικούς σας. Ναι. Θα δω. Δεν είναι τόσο εύκολο. Ωστότε θα σου φέρνω κάτι να τρως. Και μια κουβέρτα.
Πρέπει να πηγαίνω τώρα. Να μην καταλάβει τίποτα η αδελφή μου. Θα βρω κάτι να πω. Μαρίνα. Πού ξέρεις το όνομά μου? Άκουσα που σε φώναζε. Το δικό μου είναι Τζοβάνι. Τι μου το λες? Τι με νοιάζει εμένα? Σήμερα σε βλέπω, αύριο πας, χάνεσαι. Λες? Έτσι είναι. Ξένος είσαι, εχθρός. Το λες κι εσύ, εχθρός. Ναι, και σε μισώ κι εγώ. Αυτό να το ξέρεις. Μην κοιτάς τίποτα της αδελφής μου. Είναι που σε λυπήθηκα. Καλά, Μαρίνα. Καλά. Νιώθε ό,τι θέλεις. Λύπηση, μίσος. Ό,τι και αν πω τώρα, λόγια χαμένα. Ένα θέλω. Να ζήσω. Και μια μέρα θα... Δεν με νοιάζει τι θα κάνεις τότε. Κι αν ζήσεις και αν πεθάνεις. Να φύγει από πάνω μια ευθύνη. Ευθύνη? Ναι. Εγώ να μη φταίω, κατάλαβες? Ναι. Τίποτα άλλο. Φεύγω. Γεια σου. Μην βγεις καθόλου έξω. Να μην σε δει κανένα μάτι. Μη φοβάσαι. Felice perché ritorno da te. La mia canzone ti dice che il più bel giorno per me. Mamma, son tanto felice viver lontano perché. Mamma, solo per te la mia canzone vola. Mamma, sarai con me, tu non sarai sola. Quanto ti voglio bene. Queste parole d'amore che ti sospiro al mio cuore, forse non si usano più. Ma la canzone mia più bella sei tu. La vita, e per la vita non ti lascio mai più.
Cioè, a Cefalonia hanno fatto fuori un divisione intero, quasi 3.000, a sangue freddo, e mo tocca a noi. Rosano? Rosano? Dove sei? Marcello? Marcello? Povera Carla. Marcello. Marcello. Non è vero. Non è vero. Non è vero. Σα μυγδαλιά να πέφτουν πάνω σα τα χρόνια. Να γέρονται οι μάνε σα, οι μάνε σα και να μετρούν σαν μέσα γόρια. Thank you.
Έλα. Γιατί. Έλα. Μαρίνα. Γεια σου. Μη με φοβάσαι εμένα. Τι θες να πεις. Ξέρω που πας. Σας είδα που φεύγατε. Ξημέρωμα. Άνθρωπος είναι, τι να έκανα. Χώθηκε στην πόρτα μας. Τι να σου πω. Το ξέρει άλλος. Κανένας. Σε παρακαλώ. Μη φοβάσαι. Λέξε. Φταίει και στην Αγγέλα. Ναι. Ξέρω. Και την καταλαβαίνω. Τρόμαξα. Έλα, σου φέρα κάτι να φας. Θα σ' αρέσει. Πίτα. Δεν θέλεις. Ωραία μυρίζει. Εσύ την έφτιασες. Ναι. Να δω τι θα κάνουμε. 14 αύριο. Ναι. Γιατί. Σαν αύριο γίνεται πανηγύρι στην πατρίδα μου. Στη Σιένα. Ναι. Έξω σε ένα χωριό. Περνάνε τα κορίτσια με λουλούδια. Όποιος θέλει ένα κορίτσι, του παίρνει ένα τριαντάφυλλο. Κι αν το κορίτσι πει για σένα τάχα, πάει. Αραβανιάστηκαν. Δεν μιλάς. Σ' ακούω. Θα σου φαίνονται αστεία όλα αυτά. Όχι. Έχουμε κι εμείς τα δικά μας. Πες μου κι εσύ λοιπόν. Εσύ μιλάς όμορφα. Και σαν δικός μας. Όχι δε. Ξεχνάω λέξεις. Και στη γραφή άστα. Μπερδεύω τα ή. Έχετε πολλά. Τζοβάνι, σε περιμένουν εκεί στην πατρίδα σου. Ναι. Η μάνα μου, η αδερφή μου. Άλλος. Η φίλη μου. Θα έχουν κι αυτοί σκορπίσει. Ποιος ξέρει που να βρίσκονται. Αν ζουν. Και γυναίκα. Καμιά. Όχι. Κάποια που αγαπούσα σκοτώθηκε. Πότε. Χρόνια τώρα. Είμαστε παιδιά όταν γνωριστήκαμε. Της έγραφα και ποίηματα. Contessa che mai è la vita, è l'ombra di un sogno fuggente. La favola breve è finita. Il vero mortale è la morte. Di cosa? Όχι. Του Carducci. Ένα σπίτι που αγαπώ. Λέει πως η ζωή είναι ίσως ένας ονείρου. Γρήγορο παραμύθι. Και αθάνατη είναι μόνο η αγάπη. Εσύ? Τι. Έχεις καμία αγάπη. Όχι, ποτέ. Πώς αυτό. Δεν ξέρω. Πέσανε πέντε, θάνατοι. Ήρθε μετά ο πόλεμος. Έφυγαν όλοι. Χάθηκαν πολύ. Τώρα θα προσπέρασα. Μαρίνα. Τι. Τίποτα. Όμορφο όνομα έχεις. Μαρίνα λέμε εμείς κάτι που είναι της θάλασσας.
Κάτι που είναι γαλάζιο και όμορφο. Άκου, Μαρίνα, έχεις ακούσει? Είναι μια πέτρα γαλανή που φέρνει τύχη. Τύχη. Κλαις? Όχι. Εγώ δεν περιμένω τίποτα για να λυπάμαι. Τίποτα. Μαρίνα. Μαρίνα. Τι είναι? Πού ήσουν? Σου είπα. Ψέματα πάλι. Φτάνει. Τα ξέρω όλα. Τι ξέρεις? Τον Ιταλό δεν τον παράδοσε, τον κρύβεις. Ότι σου φτάσει, λες. Λέγε πού. Δεν είναι αλήθεια. Σε βλέπω κάθε μέρα που την πας κρυφά να τρώει. Λέγε, πού. Μη με ρωτάς. Δεν θα πω. Γιατί? Δεν σε καταλαβαίνω. Άσε με. Παράξενη μου γίνεσαι για έναν εχθρό. Παράτα με. Τι έχεις μαζί του? Τι. Ο άνθρωπος είναι, τον πονάω. Μιλά ξεκάθαρα, τον αγαπάς. Εσύ το λες. Το βλέπω. Λοιπόν, ναι. Αμένει τον εχθρό μας. Κάτω. Αχα, καλύτερα να αγαπάς ένα σακάτι. Ένα ρεμάλι. Να σέρνεσαι πίσω από το χειρότερο του τόπου μας, αλλά όχι αυτόν. Ένα από τους φωνιάδες των παιδιών μου. Πάψε, δεν το μου ξέρεις. Πάψε εσύ. Είναι καλός και σαν παιδί, Αγγέλα. Όπως αυτός κανένας δεν μου μίλησε ποτέ. Κατάλαβα. Σε τύλιξε για να γλιτώσει απάνω σου. Όχι. Όσο περισσότερο μιλάς, τόσο περισσότερο μ' ανάβεις. Τον μισώ. Αγγέλα. Κι αν εγώ... Τι, πες τον ντε. Τον αγαπάς, ε. Ναι. Χάσου να μη σε βλέπω. Δεν σε θέλω. Βάζεις φωτιά στον πόνο μου. Αγγέλα. Άσε με. Θα τον καταδώσω. Όχι. Θα με βρεις μπροστά του. Δίπλα του. Κόντρα, λοιπόν. Εσύ το θέλησες. Όπλα κρυμμένα εκεί πέρα, για να μην τα βρουν οι Γερμανοί. Να πάνε οι αντάρτες να τα πάρουν. Μόνος του μου το είπε. Καταλαβαίνεις, λοιπόν, τώρα είναι δικός μας. Πρέπει να τον σώσουμε. Να τον πάρετε πάνω. Δεν είναι εύκολο. Οι Γερμανοί μας έχουν κλείσει. Κι εγώ δεν ξέρω πώς θα περάσω τώρα. Να σέρνω μαζί μου και έναν άλλον, γινόμαστε στόχος. Προσπάθησε, Γιώργη. Βρες εσύ έναν τρόπο να σωθεί. Το γνώρισα κι εγώ. Είναι καλός. Μονάχα από τη θάλασσα. Να περάσει μέσα από το δάσος. Να βγεις στο γυαλό του Μουγκού. Και μετά με βάρκα. Να αφήσεις τους Γερμανούς πίσω. Κατάλαβα. Ύστερα μη σε νοιάζει. Δουλειά δική μου. Ευχαριστώ. Εντάξει. Ναι. Τίποτα άλλο? Περιμένω. Να μην βιαστεί. Κάνα δύο μέρες να λασκάβουνε λίγο.
Μάρδελ! Γιατί! Μην κοιτάτε! Δεν έκανα τίποτα! Μόρβερς! Λάους! Κοιτάτε με! Ποια είσαι εσύ? Ειρήνη με λένε. Με έστειλε εκείνη. Γιατί? Δεν μπορεί να έρχεται η ίδια. Την παρακολουθεί η αδερφή της, να μάθει που κρύβεσαι. Μη φοβάσαι. Η Μαρίνα τι κάνει? Καλά είναι. Την είδε σήμερα? Ναι. Φοβάμαι και για αυτή. Δεν υπάρχει λόγος. Μου είπε να μην σκέφτεσαι τίποτα. Αυτά μόνο μπόρεσα να φέρω. Δεν είμαι σπίτι μου εδώ, στη γιαγιάς. Φτάνω, ευχαριστώ. Τι έπαθες? Η πληγή μου. Χειροτέρεψε. Άρχισε και πιάνετε το χέρι μου. Κατέβηκα στη ρεματιά και κολύμπησα. Και αυτό με πείραξε. Θα της το πω. Μην της σκοτήσεις, θα περάσει. Ξανά είχα πάθει κάτι τέτοιο στην Αλβανία, μες στα χιόνια. Μείναν πολύ εκεί πάνω. Νέα παιδιά. Πάψε. Τι έχεις? Έχεις τίποτα άλλο. Μαρίνα προσπαθεί να σε πάρει από εδώ. Θα σε στείλει κάπου που δεν θα κινδυνεύεις. Στο βουνό? Ναι. Πότε θα ξανάρθει? Δεν ξέρω. Αύριο θα έρθω εγώ. Αν αργήσω λίγο, μη φοβηθείς. Θα έρθω. Γιατί μου λέτε. Ελέη. Ξέρετε και λέει. Ο Ιταλός σας επιμένει ότι σας είδε. Εσύ τον εφηγάδευσες. Ψέματα. Το λέει για να γλιτώσει. Σωστό το μάρι του. Non voglio. Non voglio. Tu mai. Chiudi in vetro. È vero! È vero! È vero! È vero! Raus! No! No! Επιτέλους, ήρθε η ώρα σου. Στάσου. Πού πας? Θέλεις να ξέρεις? Στους Γερμανούς. Όχι. Θέλω να ζήσω. Να αγωνιστώ. Γιατί? Για την ειρήνη. Τους ανθρώπους. Σταμάτα. Και δεν με κόβεις. Με περιμένει και μια μάνα να γυρίσω. Και τι με νοιάζει εμένα? Κι εγώ ήμουν μάνα και περίμενα. Και τα παιδιά μου δεν γύρισαν. Μου τα φάγατε εσείς. Σε καταλαβαίνω να μιλάς έτσι.
Αυτά έχει ο πόλεμος. Και ποιοι τον θέλησαν τον πόλεμο, εμείς. Εσείς. Ζούσαμε ειρηνικά. Στέλναμε τα παιδιά μας στο σχολείο. Και τα αφήναμε να παίζουν ελεύθερα στους δρόμους. Και ήρθατε και μας κηρύξατε τον πόλεμο. Μας τα ξεσηκώσατε. Και μας τα αφήσατε μέσα στα χιόνια κόκαλα. Μας τα αφήσατε κόκαλα. Μέσα στα χιόνια. Όχι εγώ. Εγώ δεν τον θέλησα ποτέ αυτόν τον πόλεμο. Και εσύ. Όλοι το ίδιο είσαστε. Φωνιάδες. Όχι, όχι. Θάνατο σπήρατε, θάνατο να θερήσετε. Να κλάψετε κι εσείς. Να καταλάβετε τι πάει να πει πόλεμος. Γεια. Τον είδα εγώ, η ίδια. Είναι εκεί. Του εξήγησα. Γιατί. Άστε με. Πάμε σπίτι. Δεν μ' αρέσει που με κοιτάζουν έτσι. Κλείσε την πόρτα. Φοβάσαι. Πας στους Γερμανούς. Ειρήνη. Κανένας δεν θα βρει σωστό αυτό που έκανες. Να καταδώσεις. Να καταδώσω. Έτσι το λες. Έτσι είναι. Ωραία. Και ποιον κατέδωσε, κανένα δικό μας ή κανέναν άλλον. Όχι. Έναν εχθρό. Έναν από τους φωνιάδες των παιδιών μου. Και πιτά. Τι. Θα πάρεις το λαιμό του και τη Μαρίνα. Ας την αυτή. Ας κάνει ό,τι θέλει. Μιλάς για τις απ' έξω. Και είσαι νέα ακόμα. Όταν έρθεις στα χρόνια μου και γίνεις μάνα, τότε θα καταλάβεις. Τι. Οι μανάδες πρέπει να μισούνε. Και τα παιδιά μου. Ας τα παιδιά σου. Αν πήγαν και πολέμησαν, δεν πήγαν για έχθρα ή πάθος. Αλλά γιατί ήθελαν να μείνει πάντα ορθό ό,τι είχαν μάθει να αγαπούν. Το σπίτι. Η πατρίδα. Η γαλήνη. Αγάπη είχαν στην ψυχή τους, όχι μίσος. Ειρήνη. Ξέρεις τι μου είπε ο Δημήτρης φεύγοντας. Δεν τους μισώ, Ειρήνη, τους Ιταλούς. Θα ήθελα μόνο να καταλάβουν πως αυτό που μας κάνουν είναι άδικο.
Πήγαν εκεί πάνω για έναν κόσμο χωρίς μίσους. Χωρίς δάκρυα. Εσύ. Γιατί δεν ήσασταν κι αυτά. Πάψε. Μια μάνα ακόμα θα κλάψει. Για ένα γιο που θα τον σκοτώσουν μακριά της. Μπράβο. Ανέβα τώρα πάνω στα παιδιά σου. Πες τι κάνεις. Πάψε. Αλλιώς και δεν θα με ξανακούσεις ποτέ πια. Δεν θα με ξαναδείς. Πού πας. Άσε με. Δεν κάνουμε. Όχι. Θα δεις. Μαρίνα. Μαρίνα! Και τι θέλεις. Να προλάβει. Μαρίνα. Βρήσε με. Βρήσε με. Μαρίνα! Ας την γιατί. Θόλωσε το μυαλό μου. Γίνηκε. Αυτόν που αγάπησε. Το μόνο που με κοίταξε. Μου μίλησε. Τρέξε τώρα να προλάβεις. Εγώ δεν έχω μούτρα να τον δω. Είναι ακόμα εκεί, στο ρημοκλήσι. Τι έκανες. Τρέξε λοιπόν. Πάρ' τον. Τράπα προς τη θάλασσα. Ξέρω. Φύγε. Φύγε. Ευχαριστώ, Ειρήνη. Ο Θεός μαζί σου. Μπορεί να με ξανα... Ό,τι σου είπα. Κοίτα να φτιάξεις τη ζωή σου. Μια στιγμή. Δώσε στον Γιώργη. Και πες του αν κατέβει στο χωριό. Να με φωνάξει η μάνα του. Πρόσεχε. Ναι. Αν ήσουν και εσύ στη θέση μου. Αγγέλα. Σ' αγαπάω. Πήγαινε τώρα. Βιάσου. Είχα μια ελπίδα πως θα έρθεις. Ξέρω τι έγινε. Αν με βρουν οι Γερμανοί, όλα τελειώνουν. Τελευταίες στιγμές που βλεπόμαστε. Όχι. Άσε με. Σε ευχαριστώ που ήρθες. Μη χάνουμε καιρό, δεν θα σε βρουν. Ήρθα να σε πάρω. Για πού? Στους αντάρτες. Θα πάμε τη μεριά της θάλασσας. Από εδώ τους έχουν κόψει. Μονάχος μου. Εσύ φύγε. Όχι. Μαζί θα γλιτώσουμε. Για μένα δεν ελπίζω. Η αδερφή σου μου το είπε ξεκάθαρα. Θάνατος πήραμε, θάνατο θα αφαιρίσουμε. Άσε τι σου είπε. Αυτή με στείλε τώρα να σε βρω. Έλα, μην αργούμε. Μαζί σου δεν πάω. Αν σε αφήσω και χαθεί, Τζοβάνι. Τι. Θα ρημάξω κι εγώ, θα πεθάνω. Κατάλαβες. Σ' αγαπώ. Βρέθηκα μαζί σου. Μα. Φτάνει τώρα. Πάμε. Πάμε.
Nicht. Wo ist er? Im Wald vielleicht. Gib den Hund riechen. Lass den Hund riechen. Los! Schnell! Δεν θα μπορέσω. Φύγε εσύ. Όχι, μαζί. Έλα. Έλα. Έφτασα να ακούς. Έχουν σκυλιά. Θα μυρίζουν τα ίχνη μας. Να πράσουμε νερό να μας χάσουν. Έλα από εδώ. Κάπου να κρυφτούμε. Κάνουμε πολύ θόρυβο. Εδώ. Τι είναι αυτό? Τίποτα. Σε χτύψανε? Όχι. Αλλά... Έπεσα. Εδώ θα τελειώσουν όλα. Όχι. Μια μέρα θα περάσει ο πόλεμος και όλα αυτά τους φαίνονται σε μια παλιά περιπέτεια. Θα ξεχάσεις και εμένα. Όχι. Γιατί να σε αγνοήσω έτσι? Πάψε. Αν με σκοτώσουν, να ξέρεις, αγάπησα. Τ' άκουσες? Ναι. Πρέπει να φύγουμε, να κόψουμε, να βγούμε στη θάλασσα.
Έλα, σήκω. Έπρεψα να ακούγονται πια. Γιατί σου λέω, γλιτώνουμε. Κουράγιο. Να φτάσουμε στη θάλασσα. Τα γρήγορα, Παπαγιώργη.
εσύ εδώ. Τόμα θα κύρθα. Το μνημόσυνο. Πάμε, Γκέλα. Πέρασε από το σπίτι. Σε περιμένω. Πάλι τα ίδια. Κάθε εβδομάδα αυτή η δουλειά. Γιατί? Ήταν παιδιά μου. Πάρ' τ' απόφαση όμως. Τρία χρόνια τώρα. Τρία. Μα εμένα μου είναι αβάσταχτο. Πώς να το κάνω να πιστέψω ότι πεθάναν. Πώς άφησαν τα κόκαλά τους στο Πόχραβετς. Δυο παλικάρια που φοράζαν τις πόρτες. Αγγέλα. Φύγανε και έκλεισε το σπίτι μας. Ξεμείναμε εδώ μέσα μοναχές μας. Αλύσε εμένα. Αλύσε εσύ γιατί. Εσύ δεν είσαι μάνα τους. Σωστά. Τι είναι. Γιατί σημαίνει. Άστα. Ναι. Ας έχουν 30 για αντίπεινα. Ναι. Θα τους πάνε για εκτέλεση. Πατέρα μου, δεν είναι καλά. Το έμαθα. Φεύγω πάλι. Πρόσεχε, οι Γερμανοί είναι στους δρόμους. Ξέρω. Θέλω κάποια ώρα να μιλήσουμε. Γιατί πράγμα. Σε θέλω. Άσε με, Γιώργη. Γιατί. Δεν είμαι εγώ, για. Άκου. Σε είδε κανένας. Όχι. Όσο μέσα. Μου φοβάσαι. Αβιού. Και όπως σου είπα, σκέψου το. Πήγαινε. Στο καλό. Ποιος είναι. Εγώ, η Ειρήνη. Έλα. Κλώστηνε. Τι έχεις. Άκου. 30 για ένα. Τους εκτελούνε κάτω στη ρεματιά. Θα κλάψουν πάλι. Η Μαρίνα. Πάει στις Κατερίνες να της πει κανέναν καλό λόγο. Χτυπιέται η μαύρη. Το θυμάσαι, ε? Ναι. Το φορούσες ένα γάμο στο χωριό μου.
Είχε έρθει και αυτός. Στου Γρηγόρη. Ναι. Ήταν η πρώτη καλή του φορεσιά. Τότε τον γνώρισα. Μου έδωσε το μαντίλι του και χορέψαμε. Εγώ δεν τον ήξερα. Μα λένε Δημήτρη, μου είπε. Κι είμαι από πέρα. Κλαις. Μίλα, Ειρήνη. Χόρευε τόσο όμορφα. Το ξέρω. Και ο μικρός το ίδιο. Σ' όλα τις πρώτη. Στα γλένια, στις δουλειές, στις τρυφεράδες. Φεύγανε για το κυνήγι και μου φώναζαν σου να στρίψουνε το δρόμο. Γύρναγαν και με φύλαγαν στα αυτή. Ήδη ο πατέρας τους. Μια μέρα ο μεγάλος μου φέρνει δύο ορτίκια. Να. Μάνα μου λέει. Θα τα πάω κάπου. Εγώ ιδέα. Γυρίζει και τα φέρνει πίσω. Τι να μπρε, του λέω. Δεν τα πήρα. Δεν ήξερε τι να πει της μάνας της. Έτσι είναι. Ναι. Ούτε... μετά. Δεν πρόλαβα. Έφυγε. Κι έκλαιγες. Σαν είστε το μαντάτο της σκοτώθηκε. Ποιος το είπε? Γιαγιά σου. Αποτραβιώσουνε μακριά από τους άλλους και δεν ήθελες τίποτα. Αλήθεια, Ειρήνη. Άρχισα, σε βλέπω. Ναι. Θα μείνω εδώ τώρα, στη γιαγιά σου. Δεν είναι καλά. Περνάνε απ' έξω. Φωτιά να τους κάψει. Έλα τώρα. Ειρήνη! Τι έπαθες? Άσε με, δεν θέλω. Μ' όλα τα κορίτσια δεν είδες. Εγώ δεν θέλω να παντρευτώ, κατάλαβες. Γιατί? Έτσι. Δικαίωμά μου. Ξέρω, Ειρήνη. Ξέρω. Για δύο ματιές, δύο λόγια που πες με το Δημήτρη. Το πολύ ένα φιλί. Για μένα αυτός ήταν. Πότε? Καλά-καλά η ζωή σου τώρα αρχίζει. Ρωτάμε εμένα που προσπέρασα και με το πένθος ξέμεινα. Τι θα πει να αποτραβιέσαι αν ανήπαντρε? Θα περιμένεις να δεις την πρώτη άσπρη τρίχα για να το χωνέψεις και να πεις. Αυτό ήταν. Πάει η ζωή. Μαρίνα. Άσε τη μάνα του και εμένα να του λέμε. Και εσύ τράβα μπροστά. Δεν μπορώ. Πρέπει. Δεν ξαναγυρίζουν από τους τάφους.
Πάμε, no. Du Schwein! Los! Schwein! Los! Mann! Halt! Oh, mich! Verdammt! Schwein! Los! Los! Du Schwein! Raus! Bring sie mit! Raus! Raus! Meine Hund! Schwein! Raus! Und hier! Τι γίνεται? Οι Γερμανοί πιάνουν τους Ιταλούς. Σήκωσαν πόλεμο μεταξύ τους. Υπάρχει Θεός. Νερό. Ευχαριστώ. Βοήθαμε. Όσο και στη γωνιά, δεν πρέπει να σε δει κανείς, ούτε αδελφή μου. Κατάλαβες?
Αλλάν τον κόσμο να σε βρουν. Ψάχνουν στα σπίτια. Θα έρθουν και εδώ. Να φύγω. Όχι.